έχουμε μπει μέσα στο κρατήρα που ονομάζεται το σπίτι του διαβόλου. Ελάτε να το δούμε. Νάτος ο κρατήρας του ηφαιστείου, που στα ισπανικά λέγεται Morada del Diablo. Ευτυχώς το ηφαίστειο είναι ανενεργό. Ελπίζουμε να μην ξυπνήσει από το λίθαργο του τώρα. Είμαστε μέσα στον κρατήρα του ηφαιστείου. Αυτός εδώ είναι. Αυτή είναι η Λαγκούνα Άννα, που βρίσκεται επίσης στον κρατήρα ενός ηφαιστείου. Κοιτάξτε εδώ, οδηγούμε δίπλα στο στενό του Μαγκελάνου. Αυτό είναι που χωρίζει την Ηπειρωτική Αμερική από την γη του Πυρός που φαίνεται εκεί στο βάθος. Θα πάμε κι εμείς να πάρουμε το καραβάκι για να περάσουμε απέναντι και να βρεθούμε επιτέλους στη γη του Πυρός. Τα στενά του Μαγκελάνου τα χρησιμοποιούν πολλά πλοία για να μην κάνουν τον κύκλο και περάσουν νότια από τη γη του Πυρός, αφού αυτά τα μέρη έχουν θυελλώδεις ανέμους συχνά, και έτσι εδώ μέσα στο στενό του Μαγκελάνου προστατεύονται και το προτιμούν. Εδώ φαίνονται μερικά από τα ναυάγια στο φοβερό και τρομερό στενό του Μαγκελάνου. Αυτές οι θάλασσες γύρω από τη γη του Πυρός είναι διαβόητες για τους θυελλώδεις ανέμους και φιλοξενούν πολλά ναυάγια. Εδώ μπροστά στο στενό του Μαγκελάνου βρισκόταν κάποτε η φάρμα Αγίου Γρηγορίου, Estancia San Gregorio. Τώρα βρίσκεται εγκαταλειμμένη στο έλεος των μανιασμένων στοιχείων της παταγωνικής φύσης. Στο τέλος του 19ου αιώνα η ζήτηση για μαλλί αυξήθηκε και οι τιμές ανέβηκαν πολύ. Έτσι, αυτή ήταν η πρώτη φάρμα που ιδρύθηκε στη Νότια Παταγωνία το 1876. Εκτινόταν σε μια αχανή έκταση και φανταστείτε ότι εξέτρεφαν 123.000 πρόβατα, 390 αγελάδες και 400 άλογα. Καταλαβαίνετε πόσο τεράστια ήταν αυτή η φάρμα. Αργότερα όμως το 1914, όταν άνοιξε η διόρυγα του Παναμά, η κίνηση εδώ νότια στην γη του Πυρός μειώθηκε αισθητά. Από την άλλη μειώθηκαν και οι τιμές του μαλλιού και έτσι σιγά σιγά αυτή η φάρμα εγκαταλείφθηκε και τώρα πια μόνο σποραδικά λειτουργεί. Ας δούμε όμως τι απέγιναν οι γηγενείς φυλές που ζούσαν σε αυτούς τους τόπους, στη Νότια Παταγωνία.
Υπήρχαν 3 φυλές, η Αουνικένγκ, η Σέλκναμ και η Άους. Η ζωή αυτών επικεντρωνόταν κυρίως στη στεριά. Τρέφονταν με γκουανάκος, αλεπούδες, τρωκτικά που κυνηγούσαν, ενώ συνέλεγαν και καρπούς από τη φύση. Στα χιλιάδες νησιά και τα φιόρδ που σχηματίζονταν ανάμεσά τους, ζούσαν άλλες 2 φυλές, η Γιάμανας και η Καουέσκαρ. Αυτοί περνούσαν το μεγαλύτερο μέρος της ζωής τους σε ένα κανό και μάλιστα είχαν βρει τρόπο να διατηρούν φωτιά μέσα στο κανό, προκειμένου να ζεσταίνονται. Φανταστείτε ότι μιλάμε για πολύ σκληραγωγημένους ανθρώπους, αφού κατάφερναν να επιβιώσουν σε τέτοιες συνθήκες, όπου κλιματολογικά είναι απίστευτα αφιλόξενες, αντιμετωπίζαν συνέχεια χιονοθύελες, ισχυρότατους ανέμους, μεγάλα κρύα και μάλιστα κάποιοι από τους πρώτους Ευρωπαίους που ήρθαν σε επαφή μαζί με αυτές τις φυλές έχουν γράψει ότι πολλοί από αυτούς κυκλοφορούσαν γυμνοί. Όταν κάποιος Ευρωπαίος ρώτησε έναν από αυτούς πώς γίνεται να μην κρυώνει, αυτός είπε ότι έχει μετατρέψει όλο του το κορμί σε πρόσωπο. Όπως το πρόσωπο δηλαδή το αφήνουμε γυμνό στο κρύο και δεν κρυώνει, αυτός έκανε το ίδιο σε όλο του το κορμί. Τέλος πάντων, μιλάμε για πράγματα που επιστημονικά δεν εξηγούνται. Είναι απίστευτο πως αυτοί οι άνθρωποι επιβίωναν εδώ. Βέβαια, οι περισσότεροι ντύνονταν με γούνες από θαλάσσια λιοντάρια κυρίως και αυτά χρησιμοποιούσαν και για να φτιάξουν τις καλύβες τους στη στεριά. Αυτοί οι άνθρωποι μέχρι τον 19ο αιώνα, όπως καταλαβαίνετε, είχαν βρει τον τρόπο να ζουν αρμονικά στη φύση, είχαν βρει τρόπους να τρέφονται και να προστατεύονται από τις καιρικές συνθήκες, ώσπου τότε, αφού πια είχε δημιουργηθεί το κράτος της Χιλής, εδώ στην Νότια Παταγωνία έφτασαν ιεραπόστολοι, χρυσοθύρες και έπικοι στους οποίους είχαν δοθεί τεράστια κομμάτια γης προκειμένου να εκτρέφουν εδώ τα ζώα τους. Καταλαβαίνετε ότι για όλους αυτούς οι γηγενείς φυλές που είχαν μάθει να κυνηγούν τα ζώα για να τραφούν και δεν ήξεραν τι σημαίνει ιδιοκτησία, δημιουργούσαν πρόβλημα. Έτσι οι ιεραπόστολοι από τη μια ήρθαν για να τους εκπολιτήσουν και μαζί με τον δυτικό πολιτισμό και τον χριστιανισμό που τους μετέφεραν και ασθένειες όπως η ευλογιά και η λαρά, οι οποίες σχεδόν εξόντωσαν τις φυλές αυτές, αφού δεν είχαν έρθει σε επαφή ποτέ με αυτές τις ασθένειες και δεν είχαν ανοσία. Όσοι επιβίωσαν κυνηγήθηκαν σαν άγρια ζώα, γιατί οι έπικοι τους επικήρυξαν και κάποιοι τους κυνηγούσαν, όσοι έδιναν έναν όρχη από κάποιον γηγενή άντρα, έναν μαστό από μια ηθαγενή γυναίκα ή ένα αυτί από ένα παιδί των φυλών αυτών, πληρώνονταν. Και έτσι οι έπικοι, οι νέοι Ευρωπαίοι μετανάστες που ήρθαν σε αυτόν τον τόπο δηλαδή, τους κυνηγούσαν. Απέμειναν λοιπόν δυστυχώς, σήμερα είναι μετρημένοι στα δάχτυλα οι επιζήσαντες και φυσικά και αυτοί είναι τα τελευταία δείγματα των γηγενών φυλών που ζούσαν με τόση αρμονία σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες εδώ στη Νότια Παταγωνία. Φτάσαμε στη Πούντα Αρένας, που είναι η μεγαλύτερη πόλη εδώ στο στενό του Μαγκελάνου. Βλέπετε μέχρι και κρουαζιερόπλια έρχονται εδώ, είναι δημοφιλής προορισμός. Εντάξει, η πόλη η ίδια όχι ότι είναι κάτι το ιδιαίτερο, απλά η περιοχή αξίζει τριγύρω. Για εμάς το σημαντικό είναι ότι εδώ μπορούμε να βρούμε ανταλλακτικά και ειδικά τα ελαστικά που ψάχνουμε, επειδή καταστράφηκαν 2. Αυτή είναι η Πούντα Αρένας στο στενό του Μαγκελάνου.
Βλέπετε πόσα πλοία έχει. Είναι σπουδαίο καταφύγιο για τα πλοία που περνούν από την περιοχή αυτή. Οδηγούμε δίπλα στο στενό του Μαγκελάνου και αυτά απέναντι που βλέπετε είναι τα νησάκια της γης του Πυρός. Το πιο κοντινό είναι το νησί Ντάουσον, αλλά εδώ υπάρχουν πολλά μικρά νησάκια και φιόρδ που σχηματίζουν έναν λαβύρινθο ανάμεσα στον Ειρηνικό και τον Ατλαντικό ωκεανό. Αν και ο καιρός είναι έτσι συννεφιασμένος και κάθε λίγο βρέχει, βλέπετε ότι αρκετοί έχουν κατασκηνώσει και ψίνουνε. Αυτό είναι το καλοκαίρι για τους ντόπιους, έτσι. Ο καιρός δεν γίνεται και πολύ καλύτερος από αυτό. Το θαύμα είναι που σήμερα δεν φυσάει, οπότε μάλλον για τους ντόπιους θεωρείται πολύ καλός καιρός. Είναι σπάνιο να μην φυσάει. Αυτό είναι, παιδιά, τα καταφέραμε. Φτάσαμε στο νοτιότερο σημείο του δρόμου της Ηπειρωτικής Αμερικής. Η Ουσουάγια στην Αργεντινή βέβαια βρίσκεται νοτιότερα, αλλά είναι σε νησί. Όχι στην Ηπειρωτική Αμερική. Ναι, ακριβώς. Εδώ είμαστε σχεδόν στις 54 μοίρες γεωγραφικό πλάτος και είναι ο πιο νότιος δρόμος του κόσμου, βασικά σε Ήπειρο. Δεν έχει άλλον, εδώ είναι το τέλος. Ναι. Φτάσαμε στον φάρο του Αγίου Ισίδωρου, τον τελευταίο μεγάλο φάρο στην Ηπειρωτική Αμερική. Κάναμε μια πεζοπορία 3-4 ώρες πήγαινε έλα θα είναι. Αυτός εδώ είναι ο τελευταίος μεγάλος φάρος της Ηπειρωτικής Αμερικής. Από αυτή την πλευρά, αρκετά πιο πέρα βέβαια, είναι ο Ατλαντικός, γιατί εδώ βρισκόμαστε στο στενό του Μαγκελάνου, δεν είμαστε στον ανοιχτό ωκεανό. Εδώ κάποιοι ψαράδες ψαρεύουν. Και από την άλλη πλευρά βρίσκεται ο Ειρηνικός ωκεανός. Αυτό το τοπίο σε κάνει να νιώθεις ότι πραγματικά βρίσκεσαι στην άκρη του κόσμου. Κοιτάξτε εδώ πως βγήκε η Πανσέλινος να μας καλωσορίσει. Πίσω από τη γη του Πυρός, στο στενό του Μαγκελάνου. Μαγική στιγμή, έτσι. Έχει κόψει ο αέρας και ακούγονται μέχρι και τα πλοία που περνάνε από το στενό του Μαγκελάνου. Απίστευτη βραδιά. Από τις πιο όμορφες που έχουμε περάσει στη φύση. Σε ένα ιδιαίτερο μέρος. Πω, πρώτη φορά βλέπω φάλαινα στο στενό του Μαγκελάνου, εδώ που κατασκηνώνουμε.
Καθώς μάζευα τα πράγματά μας, άκουσα αυτά τα φοβερά φυσήματα. Μπήκαμε στο καράβι για να διασχίσουμε το στενό του Μαγκελάνου και να περάσουμε απέναντι στη γη του Πυρός. Και μπαίνοντας, τι να δω στην μπουκαπόρτα, έγραφε ναυπηγεία Αφή Κουρί στην Αμαλιάπολη, κοντά στο Βόλο. Εκεί κατασκευάστηκε το καραβάκι αυτό. Απίστευτο. Να, κοιτάξτε εδώ πέρα τι γράφει στη μπουκαπόρτα. Ναυπηγεία Κουρί, Αμαλιάπολης. Απίστευτο. Πατήσαμε στη γη του Πυρός. Τα καταφέραμε. Νάτι. Φωτιές δεν βλέπω. Πού είναι οι φωτιές? Η γη του Πυρός λέγεται έτσι διότι όταν ο Μαγκελάνος πέρασε από εδώ με το καράβι του που εξερευνούσε την περιοχή το 1520, είδε ότι οι ηθαγενείς για να ζεσταθούν, επειδή εδώ που καιρός είναι παγωμένος βέβαια, είχαν παντού φωτιές. Και έτσι ονόμασε την περιοχή γη του Πυρός. Είμαστε στη Λαγκούνα ντε λος Σίσνες και ήρθαμε να δούμε αυτούς εδώ τους στρωματόλιθους. Δημιουργούνται από μικροοργανισμούς, κυρίως κυανοβακτήρια, που πιθανολογείται ότι είναι οι πρώτοι οργανισμοί που εμφανίστηκαν στη γη. Είναι λοιπόν ιδιαίτερα σημαντικά αυτά εδώ, αν κάποιος δεν γνωρίζει τι είναι, δεν ενθουσιάζεται. Πρόκειται για απολιθώματα στην συγκεκριμένη περίπτωση και υπάρχουν μόνο 14 μέρη στον κόσμο που μπορεί κανείς να δει τέτοιους στρωματόλιθους. Οι μικροοργανισμοί αυτοί εκρίνουν κάποιες κολλώδεις ουσίες, στις οποίες πάνω κολλούν κόκκι χώματος, άμμου ή οτιδήποτε υπάρχει στην περιοχή και έτσι δημιουργούνται αυτοί οι στρωματόλιθοι. Είναι ιδιαίτερα σημαντικοί γιατί τα απολιθώματα αυτά κρύβουν πληροφορίες για τις πρώτες μορφές ζωής που εμφανίστηκαν στη γη πριν από 3,7 δισεκατομμύρια χρόνια. Εδώ θα ράξουμε για απόψε. Μπαίνοντας στη γη του Πυρός, αντί να διαλέξουμε τη συνηθισμένη διαδρομή που επιλέγουν οι περισσότεροι, εμείς επιλέξαμε μια χωμάτινη διαδρομή, η οποία περνάει από κάποια ξεχασμένα σύνορα για να περάσουμε από τη Χιλή στην Αργεντινή, από το Πάσο Βέγια Βίστα. Αυτό ήταν κλειστό μέχρι πρόσφατα γιατί είχε πέσει μια γέφυρα, αλλά τώρα την έχουν φτιάξει και ξανά άνοιξε, οπότε θα φάμε 2-3 μέρες έτσι να εξερευνήσουμε αυτές τις απομακρυσμένες γωνιές της γης του Πυρός, όπου ελάχιστοι έρχονται. Βλέπετε, είμαστε συνήθως δίπλα στο στενό του Μαγκελάνου, είναι ιδιαίτερα τα τοπία. Έχει βέβαια αρκετό αέρα όπως συνήθως αυτά τα μέρη, αλλά εντάξει, δεν είναι επικίνδυνος. Έχω συναντήσει και ισχυρότερους ανέμους με τη μοτοσυκλέτα. Αλλά βέβαια έχω φορέσει τη χειμερινή στολή της North Coast και ισοθερμικά, μπαλακλάβα, ό,τι έχω και δεν έχω. Αν και αυτό είναι το καλοκαίρι τους. Υπέροχο, έτσι. Και αυτή είναι μια από τις όμορφες μέρες που δεν βρέχει, δεν φυσάει τρομερά. Αλλά είναι πανέμορφα και
σου δίνει την αίσθηση ότι πραγματικά βρίσκεσαι στην άκρη του κόσμου. Νάτι και η Αγγελική, της έδωσα προπορία γιατί έχει αυστηρές οδηγίες να πηγαίνει πολύ αργά. Μη σκίσουμε και τρίτο λάστιχο στις πέτρες. Οπότε μάλλον θα κάνει το διπλάσιο χρόνο από μένα. Ήρθαμε να δούμε βασιλικούς πιγκουίνους, οι οποίοι είναι μεγαλύτεροι από τους μαγκελανικούς πιγκουίνους που βλέπαμε συνήθως στα υπόλοιπα μέρη που επισκεφτήκαμε. Εδώ σε αυτήν την απομακρυσμένη γωνιά της γης του Πυρός έρχονται βασιλικοί πιγκουίνοι, οι οποίοι κατοικούν και σε κάποια νησιά γύρω από την Ανταρκτική, ενώ στην ίδια την Ανταρκτική υπάρχουν οι ακόμα μεγαλύτεροι πιγκουίνοι, οι αυτοκρατορικοί. Εκείνοι όμως ζουν μόνο στην Ανταρκτική, στους πάγους. Αυτή η καφέ είναι τα μωράκια. Οι βασιλικοί πιγκουίνοι κάνουν μόλις ένα αυγό το χρόνο και τα μωρά είναι έτσι καφέ για περίπου 10 μήνες, ώσπου αλλάζουν τρίχωμα και γίνονται όπως οι ενήλικες. Σε αυτά εδώ τα μέρη στη γη του Πυρός είχε βρεθεί χρυσός και έτσι έρχονταν μετανάστες από διάφορες γωνιές του κόσμου, μήπως και κάνουν την τύχη τους εδώ. Μάλιστα σε αυτό το σημείο είχαν εγκαταστήσει και αυτό εδώ το μηχάνημα για να τους βοηθά στην εξόρυξη του χρυσού, το οποίο λειτουργούσε από το 1904 έως το 1910. Εδώ κάποτε υπήρχε πεζογέφυρα πάνω από τον Ρίο Γκράντε. Τώρα στο βάθος υπάρχει μια φάρμα και κάπου εδώ θα κατασκηνώσουμε κι εμείς. Εδώ είναι τα σύνορα. Τώρα βγαίνουμε από τη Χιλή και μπαίνουμε πάλι στην Αργεντινή. Αφού η μισή γη του Πυρός είναι χιλιανή και η άλλη μισή αργεντινική. Να και ο συνοριακός σταθμός. Και έτσι, αφού μπούμε πια στην Αργεντινή, κινούμαστε προς την Ουσουάγια, την νοτιότερη πόλη του κόσμου, η οποία είναι Αργεντινή. Εξερευνούμε εδώ κάποιους χωματόδρομους στη γη του Πυρός και βλέπετε σε αυτή την περιοχή έχει κάποια έτσι παλιά δέντρα τα οποία φαίνονται πολύ ιδιαίτερα. Το απίστευτο είναι που επιβιώνουν από τους θυελλώδεις ανέμους.
Ωραίο μέρος δεν βρήκαμε για κατασκήνωση. Και το απίστευτο είναι ότι δεν έχει αέρα. Σπάνιο φαινόμενο στη γη του Πυρός. Και στην Παταγωνία γενικότερα. Θα το ευχαριστηθούμε. Όπου αυτό το μέρος στη Λάγο Γεουίν είναι μαγικό. Από τα πιο όμορφα μέρη που έχουμε κατασκηνώσει. Σίγουρα το πιο όμορφο στη γη του Πυρός. Και έχουμε πετύχει ένα σπάνιο φαινόμενο εδώ. Δεν έχει αέρα. Έχει μια απίστευτη ησυχία την οποία την είχαμε ξεσυνηθίσει. Το μόνο που ακούς είναι τα πουλιά που κελαϊδούν τριγύρω. Το απολαμβάνουμε απίστευτα, οπότε λέμε να μείνουμε εδώ 2 μέρες. Εδώ στη γη του Πυρός έχει αυτά τα παλιά δέντρα της περιοχής, τα οποία μας αρέσουν πολύ, δεν είναι σαν στοιχειωμένα. Δείτε εδώ λιβάδια, να ευχαριστιέται η ψυχή σου πρασινάδα. Δίπλα στη λίμνη Γεούιν υπήρχε κάποτε αυτό το ξενοδοχείο. Κοιτάξτε πόσο όμορφο ήτανε. Έμπαινες εδώ, είχε... Από εδώ θα ήταν το μπάνιο του, εδώ το δωμάτιο, με θέα στη λίμνη. Όμορφα έτσι. Τώρα όμως είναι εγκαταλειμμένο, καλύτερα για μας, γιατί απολαμβάνουμε εμείς το τοπίο αυτό δίπλα στη λίμνη. Ήρθε η ώρα να αλλάξω τα χερούλια, γιατί βλέπετε έχουν φαγωθεί υπερβολικά. Αλλά εντάξει, έχω καινούρια, τα είχα μαζί μου από το Motorade, οπότε απλά βγάζω τα παλιά και βάζω τα καινούρια, δεν είναι δύσκολο. Μετά από 7 μήνες και 20.000 χιλιόμετρα φτάσαμε στο τέλος του κόσμου, στην νοτιότερη πόλη του κόσμου, την Ουσουάγια. Τώρα μπαίνουμε σιγά σιγά και εδώ θα περιμένουμε τον Άκη, τη Βούλα και την Αναστασία από την αποστολή The World of Road, με τους οποίους χρόνια το συζητάμε, μήνες το κανονίζουμε και σήμερα πρέπει να βρεθούμε. Νάτι η πύλη της Ουσουάγια. Θα τους περιμένουμε εδώ. Ωραίο σημείο, δεν είναι? Τα καταφέραμε, φτάσαμε στην νοτιότερη πόλη του κόσμου, στην Αργεντινή, στην περίφημη Ουσουάγια. Και παρόλο που είναι καλοκαίρι, κάνει πάρα πολύ κρύο. Φοράμε φλիս και ισοθερμικά, αλλά τα καταφέραμε. Βέβαια, εντάξει, είναι 2 Μαρτίου, σιγά σιγά τελειώνει το καλοκαίρι εδώ, αλλά εδώ πέρα έτσι είναι πάντα τα καλοκαίρια. Νάτι, ήρθε και ο Άκης και η Βούλα, η μεγάλη συνάντηση. Μαύρο μάτια καλά. Έλα ρε, σε κατάσταση. Αλλά τα καταφέραμε, εντάξει. Και από κοντά. Στο καλύτερο. Και σε αυτή την ηλικία. Στο καλύτερο σίγουρα. Ναι. Γεια σου Αγγελική. Γεια σου Άκη! Τι κάνεις γλυκιά μου? Είναι πολύ όμορφο. Νάτι η Ουσουάγια, αυτή είναι. Μπροστά στο θαλάσσιο στενό Beagle.
Και φυσικά τι πρωτότυπο έχει αέρα. Να, αυτή εδώ είναι η νοτιότερη πόλη του κόσμου. Έχει αρκετή ζωή. Εντάξει, είναι και αρκετά τουριστική, έτσι, λόγω της τοποθεσίας της. Εδώ βρίσκονταν οι παλιές φυλακές της Ουσουάγια. Η Ουσουάγια χρησιμοποιήθηκε από την Αργεντινή όπως η Αυστραλία από τη Μεγάλη Βρετανία. Δηλαδή εξόρισαν εδώ τους κατάδικους. Είτε εγκληματίες είτε και αντιφρονούντες. Λοιπόν, Ηλίας. Αγγελική. Βάνης. Ο Φάνης από πού? Βάνης είναι. Πού είναι, δεν θυμάμαι. Ο Ηλιώτης. Για πες. Με βρούνε. Ο Θοδωρής από Βόλο. Βολιώτες. Και ο Γιάννης από Θεσσαλονίκη. Να είστε καλά, ρε παιδιά. Χαιρετίσματα στον φίλο μου τον Πάπη, τον ναυτικό που είναι φαν του Άκη. Α, ωραία. Να και τα ιστιοφόρα της περιοχής. Αρκετά από αυτά βέβαια είναι μεταλλικά για να αντέχουν τα χτυπήματα στους πάγους. Και βέβαια σε αυτά τα μέρη ο φλόκος θιέλης είναι απαραίτητος. Σχεδόν όλα τον έχουν έτοιμο κιόλας τυλιγμένο, έτοιμο προς χρήση. Εδώ που κατασκηνώνουμε ήρθαν και κάποια αλογάκια. Δίπλα στο ποτάμι, όμορφα είναι. Είπαμε εδώ με τον Άκη να κάνουμε μια πεζοπορία παρέα. Πάμε μέχρι τη Λαγκούνα Εσμεράλντα και πήραμε τα ποδήλατά τους. Ήρθαμε με αυτά έτσι εδώ πέρα, θα γυρίσουμε με αυτά εκεί που κατασκηνώνουμε ύστερα. Και κάνει και ωραία ζέστη. Καλά, σήμερα έχει φανταστική μέρα, Έβγαλε λιακάδα, έκοψε ο αέρας. Είναι τέλεια. Πάμε. Πώς πάει, εντάξει, δεν είναι κουραστική. Όχι, δεν χάρη. Δεν έχει πολύ ανάβαση. Αλλά έχει ωραίο, όμορφο δάσος. Εντάξει, περάσαμε στεγνή. Πού είμαστε? Λαγκούνα Εσμεράλντα. Μπράβο, κύριε Έμερο, πραγματικά τα χρώματα. Πολύ ωραίο. Και... Είναι όμορφα. Πες έχεις κάνει εξελιτέλο, οπότε έχεις δει τέτοια πράγματα. Εντάξει, σε κάθε μέρος είναι διαφορετικό, ίσως είναι ωραίο.
Κατεβήκαμε από την πεζοπορία μας, πήραμε τώρα τα ποδήλατα. Ωραία είναι, επιστρέφουμε ποδηλατάδα. Διάχυλο. Σήμερα ήρθα για μια μικρή τρίωρη συνολικά πεζοπορία μέχρι τον παγετώνα Μαρτιάλ, ο οποίος εντάξει είναι μικρός, δεν είναι τόσο εντυπωσιακός, αλλά ήρθα περισσότερο για αυτήν την αποστομωτική θέα στην Ουσουάγια και το κανάλι Beagle. Υπολογίζεται ότι πριν καμιά 10.000 χρόνια ο παγετώνας έφτανε μέχρι τη θάλασσα. Από αυτόν τον χωματόδρομο πηγαίνουμε στο νοτιότερο σημείο του κόσμου όπου μπορεί να οδηγήσει αυτοκίνητο. Εδώ είναι ο νοτιότερος δρόμος σε όλο τον κόσμο. Μπροστά είναι ο Άκης με τη Βούλα και την Αναστασία από την αποστολή The World of Road και πηγαίνουμε μαζί παρέα. Θα διανυκτερεύσουμε έτσι κάπου εδώ. Πόση ώρα είναι το πρώτο μέρος που μπορούμε να κατασκηνώσουμε? Σε 1 χιλιόμετρο. Ακούει ο μπεζ σύμφωνας εδώ, άσπρος θερμοσύμφωνας. Μπερδέψατε τα χρώματα. Για πες θερμοσύμφωνα. Λοιπόν, εδώ πέρα λέει στο 1 χιλιόμετρο ότι είναι ο πρώτος χώρος έτσι επίσημος που μπορούμε να κατασκηνώσουμε. Απόψε θα κατασκηνώσουμε εδώ πέρα, δίπλα στο ποταμάκι. Σήμερα πηγαίνουμε όλοι μαζί κομβόι μέχρι το νοτιότερο δρόμο του κόσμου. Μπροστά είναι ο Άκης, η Βούλα και η Αναστασία από την αποστολή The World of Road. Και ακόμα πιο μπροστά είναι η Αγγελική. Και αυτό εδώ είναι το κανάλι Beagle. Απέναντι είναι το Ίσλα Ναβαρίνο, το νησί που ανήκει στη Χιλή. Να και η Αγγελική. Σήμερα ευτυχώς έχει λιακάδα και η μέρα είναι υπέροχη. Και αυτά τα τοπία είναι μαγευτικά. Νιώθεις πραγματικά ότι βρίσκεσαι στην άκρη του κόσμου.
Έχουμε φτάσει στο τέλος του νοτιότερου κόσμου στο κόσμο. Πάω άλλη μία. Έχουμε φτάσει στο τέλος του νοτιότερου δρόμου στο κόσμο. Δεν έχει άλλο, μετά είναι το χάος. Η Ανταρκτική είναι, εντάξει, δεν το λες και χάος. Εντάξει, ναι. Για να καταλάβετε, είμαστε περίπου 1200 χιλιόμετρα σε ευθεία από την Ανταρκτική και εδώ μέσα στην ίδια χώρα η πρωτεύουσα, το Buenos Aires, απέχει σε ευθεία περίπου 2.500 χιλιόμετρα. Από τον δρόμο είναι πάνω από 3.000 χιλιόμετρα. Και όλα αυτά είναι μέσα σε μία χώρα και μάλιστα το Buenos Aires δεν είναι στο πιο βόρειο σημείο της Αργεντινής, έχει ακόμα πιο βόρεια. Μπορεί άλλα 1.000 χιλιόμετρα. Φανταστείτε πόσο μεγάλη είναι αυτή η χώρα. Εμείς κάναμε συνολικά 20.000 χιλιόμετρα περίπου μέσα σε 7 μήνες για να φτάσουμε στο νοτιότερο σημείο του ταξιδιού μας και του κόσμου όλου. Είμαστε περίπου 54,97 μοίρες νότια. Ακόμα πιο νότια από τον οικισμό Puerto Williams που είναι στην Χιλή. Αυτή είναι η παρέα του τέλους του κόσμου. Πώς σας φαίνεται? Εδώ τελειώνουν όλα. Εντάξει, μην το λέτε τόσο μελοδραματικά, ελπίζω να... Είναι... Για μας είναι η αρχή του ταξιδιού άλλωστε. Για σας είναι αρχή και μας είναι σχεδόν το τέλος. Ναι, ναι. Οπότε είναι σημειολογικό αυτό. Πώς αισθάνεστε, δηλαδή, αυτό το μέρος το φανταζόσουν, ας πούμε? Βέβαια, ναι. Το σίγουρο είναι ότι φτάσαμε στο τέλος του κόσμου. Αυτό είναι το νοτιότερο σημείο που μπορούμε να φτάσουμε. Που μπορεί να φτάσει όχημα γενικά στον κόσμο. Είμαστε στην ανατολική είσοδο του καναλιού Beagle. Του στενού του Beagle. Ναι, ναι. Το οποίο είναι το νοτιότερο κανάλι, νοτιότερο και από το Μαγκελάνο. Και από εδώ είναι που φεύγουν τα πλοία για να πάνε. Ανταρκτική. Έχουμε και να περάσουμε κι άλλες μέρες. Και έχουμε και να ξαναβρεθούμε στον δρόμο και να περάσουμε ακόμη περισσότερες μέρες. Μακάρι, βέβαια. Έτσι. Ακόμα καλύτερα. The World of Road 4. Τρία, συγγνώμη. Mad Nomad 4. Άντε, καλά να είμαστε, παιδιά. Καλά Πάμε, ταξίδια. φεύγουμε. Γεια σας. Να, εδώ καθόμαστε κάθε βραδάκι, μια και τα παιδιά στο φορτηγό έχουν περισσότερο χώρο. Στο σπιτάκι. Και έκανε η Αγγελική... Ρεβιθάδα. Ναι, ρεβιθάδα η Αγγελική, το αγαπημένο μου φαγητό, και η Βούλα. Μακαρόνια εγώ. Το αγαπημένο μου φαγητό. Αραμπιάτα και τα μοιραζόμαστε και τρώμε. Το τραπέζι μας σήμερα. Εντάξει. Σήμερα είναι Μια χαρά φτωχό. είναι, για ταξιδιώτες είναι ότι πρέπει. Δεν έχει κρασί. Λοιπόν, γι' αυτό εδώ το λικεράκι το κρατάω το τελευταίο κομμάτι για να το πιούμε μαζί. Είναι τουλάχιστον 5 χρόνων. Άντε ρε. Ναι, ναι. Το έφτιαξα με τα χεράκια μου. Κράνα. Με φρούτα που μάζεψα με τα χεράκια μου στο Σμόλικα. Βιολογικά όλα. Καταστρέφεις τώρα. Για φέρε. Και το τελευταίο κομμάτι το κράτησα να το πιούμε όταν συναντηθούμε. Αλήθεια. Ζούσανε κάτι βασιλιά και δεν το έδινα. Ζάχαρη έβαλες μέσα. Τη ζάχαρη εδώ μιλάμε, είναι γνήσια πράγματα αυθεντικά. Καλά, έχει λικέρι, είναι, εντάξει. Έχει. Με τσίπουρο το έκανα. Ναι. Και... Τσίπουρο ανάσα. αναγκαστικά. Ναι, εννοείται. Τσίπουρο ανάσα. Στους πάντες το έκανα στο Σμόλικα, εκεί που μέναμε. Είναι η δουλειά το να το Δηλαδή αυτό έχει ταξιδέψει από τους πάντες. Βέβαια, ναι, και είναι και τόσα χρόνια. Δεν πεθάνουμε. Όχι, όχι, εντάξει. Έχει μέσα 90 Άντε, καλή μας όρεξη. Για... Ωραία, Αγγελικούλα, για πες μας ποιο θέλεις. Εσύ δεν ξαναπαντήσεις τώρα. Απάντησες. Πόσοι είναι οι γνωστοί δορυφόροι του Άρη και του Δία? Του Άρη είναι 2. Πόσοι είναι οι γνωστοί δορυφόροι?
Καλά, αυτά τα τοπία με έχουν τρελάνει. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερα και αλλάζουν κάθε στιγμή αναλόγως με τον ήλιο, τα σύννεφα, τα χρώματα. Όλα είναι μαγευτικά. Εμένα μου θυμίζει πάρα πολύ η γη του Πυρός στην Ισλανδία, κάποια κομμάτια της τουλάχιστον. Είναι πολύ ιδιαίτερο μέρος. Δεν περίμενα ότι θα μου άρεσε τόσο πολύ, ξέρω ότι θα μου άρεσε, αλλά εντάξει, έχω πάθει πλάκα. Ευχαριστώ, Ελίνα. Μου είπες που σε φέρνω. Με φέρνεις. Κοιτάξτε, αυτή είναι μια τυπική εικόνα Παταγωνίας με τα δέντρα μονίμως γερμένα λόγω των θυελλωδών ανέμων που επικρατούν. Κατεβήκαμε στο κανάλι Beagle και κοιτάξτε τι συναντήσαμε. Η θάλασσα έχει ξεβράσει μια νεκρή φάλαινα. Αυτή είναι η ιστορική φάρμα Άρμπερτον. Εδώ είχε έρθει μια οικογένεια Άγγλων, αρχικά ως ιεραπόστολοι, και ήταν η πρώτη φάρμα στη γη του Πυρός. Εδώ υπάρχει και το πιο παλιό κτίριο, το οποίο είναι ένα σπίτι που το έφεραν προκατασκευασμένο από την Αγγλία. Είμαστε στο Σέρο Σομπρέρο και έχει εδώ ένα κάμπινγκ απίστευτο. Κοιτάξτε, εδώ έχει μέχρι και γύρω αυτούς τους φράχτες να κόβουν τον άνεμο. Έχει μέχρι και ψισταριές, τραπέζια. Βρίσκεται και σε καταπληκτική τοποθεσία, δίπλα στο ποταμάκι. Κοιτάξτε εδώ, πεντακάθαρες τουαλέτες σαν καινούριες, η Αγγελική μπανιαρίστηκε κιόλας. Είσαι? Είμαι. Έχει μέχρι και παιδική χαρά, την οποία εντάξει αυτή δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε. Δεν το ξέρεις. Αλλά ποιο είναι το πιο τρελό? Ότι όλα αυτά είναι δωρεάν. Είναι ένα δημοτικό κάμπινγκ. Τέτοιο πράγμα δεν έχουμε ξαναδεί. Εντάξει, έχουμε συναντήσει δωρεάν κάμπινγκ, αλλά όχι με όλες αυτές τις παροχές. Έχει ισχυρό άνεμο πλαϊνό για το καράβι. Κοιτάξτε ο άνθρωπος πώς το κρατάει. Έχει βάλει τους κινητήρες υπήνεμα και το κρατάει χωρίς άκυρα. Πρέπει να είναι αστέρια οι ναυτικοί εδώ, με τέτοιες συνθήκες για να λειτουργούν κάθε μέρα. Και φυσικά αυτοί δεν είναι οι ισχυρότεροι άνεμοι που συναντούν. Αυτό είναι το καράβι που θα μας περάσει απέναντι στο στενό του Μαγκελάνου. Πω από τι γίνεται. Έχει τόσο δυνατό άνεμο που ακόμα και μέσα στο στενό τα κύματα περνάνε πάνω από το καράβι και βλέπετε μπαίνουν στο χώρο των οχημάτων. Έχει λουστεί με θαλασσινό νερό ο Δον Ρούφος. Ευτυχώς ύστερα αναμένουμε βροχή, οπότε θα ξεπληθεί.